Τι θα συνέβαινε αν για κάποιο λόγο, για παράδειγμα η πίεση σε ένα λέβητα, δεν σταματούσε να ευαίνει? 3, 2, 1. Πάνω σε ένα πλοίο, κύριο μέλημά μας είναι η ασφάλεια και σε αυτό μας βοηθάνε τα ασφαλιστικά επιστόμια ή αλλιώς safety valves. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τον σκοπό χρήσης των ασφαλιστικών και τα βασικά τους μέρη. Θα περιγράψουμε αναλυτικά την αρχή λειτουργίας τους με τη βοήθεια προσομοίωσης και χρησιμοποιώντας τους νόμους φυσικής θα δούμε πώς σχετίζεται η πίεση με τη δύναμη και την επιφάνεια μέσα σε ένα ασφαλιστικό. Και τέλος, θα δούμε σε τι διαφέρει ένα ασφαλιστικό επιστόμιο safety valve από ένα ανακουφιστικό επιστόμιο relief valve, το οποίο πολλοί μπερδεύουν και νομίζουν ότι είναι το ίδιο πράγμα. Πάμε να δούμε ένα βίντεο από έκρηξη λέβητα. Βλέπουμε εδώ το προσωπικό. Μπορεί να συμβεί οποιαδήποτε στιγμή. Σε αυτό το σημείο γίνεται η έκρηξη. Και το αποτέλεσμα. Έχει καταστραφεί όλη η εγκατάσταση. Το boiler πήγε 30 μέτρα πιο κάτω. Βλέπουμε εκεί. Πολύ μεγάλη δύναμη της έκρηξης. Όπως είδαμε στο προηγούμενο βίντεο, τα ασφαλιστικά επιστόμια, safety valves, είναι ασφαλιστικές διατάξεις που χρησιμοποιούνται σε ένα σύστημα ώστε να εκτονώσουν την υπερβαίνουσα πίεση με ασφάλεια. Λέγοντας υπερβαίνουσα πίεση σε ένα σύστημα, εννοούμε πίεση μεγαλύτερη από ένα όριο που είχε ορίσει ο κατασκευαστής και οι κανονισμοί. Η πίεση αυτή, δηλαδή σε ποια θέση θα ανοίξει ένα safety valve, μπορεί να ρυθμιστεί αλλά και να ελεγχθεί. Safety valves έχουμε σε συστήματα που περιέχουν ή μεταφέρουν ρευστά όπως ατμός, αέρας, νερό, πετρέλαιο, λάδι και άλλα. Πότε όμως μπορεί να χρειαστεί η λειτουργία τους? Ας πάρουμε για παράδειγμα τα safety valves ενός λέβητα. Αν για κάποιο λόγο ο λέβητας λειτουργεί για την παραγωγή ατμού, αλλά ο ατμοφράκτης, το επιστόμιο δηλαδή εξόδου του ατμού, είναι κλειστό και η ασφαλιστική διάταξη που σταματάει το λέβητα όταν έχει ψηλή πίεση δεν λειτουργήσε, τότε θα αυξηθεί η πίεση πάνω από τα επιτρεπτά επίπεδα με κίνδυνο ο λέβητας να εκραγεί. Εκεί χρειαζόμαστε τα safety valves να ανοίξουν και να εκτονώσουν την υπερβαίνουσα πίεση ώστε να αποφευχθεί τυχόν καταστροφή ή ατύχημα και να κερδίσουμε λίγο χρόνο μέχρι να σταματήσουμε το λέβητα και να βρούμε τι φταίει. Γενικά η λειτουργία των safety valves δεν ανήκει στην κανονική λειτουργία του συστήματός μας. Είναι μια διάταξη που όταν λειτουργήσει μας δείχνει ότι κάτι δεν πάει καλά ή δεν πήγε καλά. Όλα τα safety valves ανοίγουν πλήρως όταν η πίεση φτάσει μια προκαθορισμένη τιμή και παραμένουν ανοιχτά μέχρι ότου η πίεση να πέσει σε μια προκαθορισμένη τιμή μικρότερη από την τιμή που άνοιξε. Πάμε να δομήσουμε ένα τυπικό ασφαλιστικό με τα βασικά του μέρη. Έστω ότι είναι ασφαλιστικό λέβητα. Έχουμε την βάση και το σώμα του ασφαλιστικού από όπου θα εισέλθει ο ατμός και αντίστοιχα το μέρος του σώματος όπου θα εξέλθει ο ατμός. Η έδρα πάνω στην οποία ακουμπάει ο δίσκος και μονώνει την είσοδο ατμού. Η μόνωση μεταξύ οστηρίου του δίσκου και σώματος του ασφαλιστικού. Το πάνω μέρος του σώματος. Το ελαττήριο που κρατάει κλειστό το ασφαλιστικό και ουσιαστικά ζουλάει τον δίσκο πάνω στην έδρα. Η χειρολαβή για χειροκίνητη λειτουργία του ασφαλιστικού, είτε για έλεγχο είτε για κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Την βίδα που ρυθμίζουμε την τάση του ελαττηρίου. Και τέλος το καπάκι προστασίας. Η βασική αρχή λειτουργίας είναι ότι ο ατμός σπρώχνει τον δίσκο και μόλις έχει αρκετή πίεση ώστε να υπερνικήσει την πίεση του ελαττηρίου, ανοίγει το ασφαλιστικό και απελευθερώνει το ατμός, ο οποίος οδηγείται σε ασφαλές μέρος στην ατμόσφαιρα. Πάμε να δούμε σε μια προσομοίωση αυτά που περιγράψαμε. Εισέρχεται ο ατμός, μόλις υπερβεί η πίεση του ατμού την πίεση του ελαττηρίου, σηκώνεται ο δίσκος και εκτονώνει την πίεση.
Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς λειτουργεί σε ένα Levita ένα κοινό safety valve με θάλαμο συγχρονισμού. Δηλαδή ένα μικρό θάλαμο υποδοχής του ατμού πριν το ασφαλιστικό. Ας δούμε τα βασικά μέρη ενός τυπικού ασφαλιστικού επιστομίου. Καταρχήν, ο handling chamber, όπου συγκεντρώνεται ο ατμός στην είσοδο του ασφαλιστικού. Έπειτα το adjusting ring, που χρησιμοποιείται για να κατευθύνει τον διαφυγόντα ατμό προς τον δίσκο ή μακριά από αυτόν αναλόγως στη ρύθμισή του. Το valve body, που αποτελεί το κυρίω σώμα του επιστομίου και κατευθύνει τον διαφυγόντα ατμό όταν ανοίγει το ασφαλιστικό. Ο δίσκος και η έδρα που σφραγίζουν τον handling chamber όπου βρίσκεται ο ατμός όταν έχει φυσιολογική πίεση. Η έδρα είναι το σημείο που ακουμπάει πάνω της ο δίσκος όταν κλείνει το επιστόμιο. Το stem, ο άξονας πάνω στον οποίο στηρίζεται ο δίσκος και μεταφέρει την ένταση του ελαττηρίου στο δίσκο. Και τέλος, η χειρολαβή, η οποία χρησιμοποιείται για να ανοίξουμε το επιστόμιο χειροκίνητα σε περίπτωση ανάγκης ή για να βεβαιωθούμε ότι λειτουργεί κανονικά. Στην περιφέρεια του δίσκου υπάρχει το χείλος, το οποίο ακουμπάει στην περιφέρεια του handling chamber, όπου βρίσκεται η έδρα και δεν εκτίθεται στην πίεση του ατμού όταν το επιστόμιο είναι κλειστό. Επίσης, το κονικό σχήμα, το οποίο είναι συνεχώς σε επαφή με τον ατμό, βοηθάει να αυξηθεί η επιφάνεια επαφής, αλλά και να κατευθύνει τον ατμό προς την περιφέρεια του δίσκου. Όταν υπερνικήσει η δύναμη του ατμού τη δύναμη του ελαττηρίου, τότε σηκώνεται ο δίσκος. Ας δούμε λίγο κάποιες διαφορετικές πιέσεις που λαμβάνουν χώρα κατά τη λειτουργία του ασφαλιστικού. Η πίεση που το επιστόμιο ξεκινά να ανοίγει λέγεται setting pressure. Η πίεση που το επιστόμιο είναι ανοιχτό λέγεται popping pressure. Επίσης, το simmering είναι το χρονικό διάστημα πριν ανοίξει πλήρως το ασφαλιστικό, τη στιγμή δηλαδή που έχει σηκωθεί λίγο ο δίσκος και έχει αποκαλυφθεί το χείλος του δίσκου και διαρκεί κλάσματα του δευτερολέπτου. Πάμε να δούμε τώρα τι συμβαίνει όταν ανοίγει το ασφαλιστικό και να περιγράψουμε την όλη διαδικασία με τους νόμους της φυσικής. Γενικά, η πίεση είναι ίση με τη δύναμη που ασκείται στην επιφάνεια προς το εμβαδόν της επιφάνειας αυτής. Και λύνοντας ως προς τη δύναμη, η δύναμη ισούται με την πίεση επί την επιφάνεια. Το ελαττήριο είναι συμπιεσμένο και ασκεί μια δύναμη F ελαττηρίου προς τα κάτω. Επίσης, ο ατμός ασκεί μια δύναμη F ατμού προς τα πάνω. Αν μεγαλώσει η πίεση του ατμού, δεδομένου ότι το επιστόμιο είναι ακόμα κλειστό και το εμβαδόν του δίσκου παραμένει σταθερό, τότε μεγαλώνει και η δύναμη που ασκεί ο ατμός. Όταν η δύναμη του ατμού είναι μεγαλύτερη από τη δύναμη του ελαττηρίου, τότε ο δίσκος θα κινηθεί προς τα πάνω και θα ανοίξει το επιστόμιο. Όμως, μόλις ανοίξει το επιστόμιο, εκτονώνεται μέρος του ατμού και η πίεση πέφτει στιγμιαία. Γιατί δεν κλείνει αμέσως το επιστόμιο, ουσιαστικά να ανοίξει για πολύ λίγο, να κλείσει, να ξανανοίξει κτλ. Δύο είναι οι περιπτώσεις. Πρώτον, η αύξηση της πίεσης είναι μεγάλη και απότομη. Επομένως, παρά την εκτόνωση, η πίεση του ατμού είναι μεγαλύτερη της πίεσης που ανοίγει το ασφαλιστικό, κάτι το οποίο όμως δεν είναι σύνηθες. Και δεύτερον, αυτό που κυρίως συμβαίνει είναι το εξής. Όταν ανοίγει το επιστόμιο, εμφανίζεται μπροστά στον ατμό επιπλέον επιφάνεια. Ουσιαστικά, η επιφάνεια του δίσκου μεγαλώνει. Άρα έχουμε αύξηση της επιφάνειας, άρα και αύξηση της δύναμης. Επομένως, σε αυτή την επιφάνεια αντιστοιχεί μικρότερη πίεση που μπορεί να ανοίξει το επιστόμιο. Η πίεση όμως του ατμού μπορεί να πέσει στιγμιαία, όμως θα συνεχίσει να αυξάνεται και θα ανοίξει περισσότερο το ασφαλιστικό. Η πίεση που εν τέλει ανοίγει το ασφαλιστικό λέγεται popping pressure. Όσο αυξάνεται η πίεση του ατμού που εξέρχεται, τόσο αυξάνεται και η δύναμη που ασκείται στο δίσκο και ανοίγει ακόμα περισσότερο το ασφαλιστικό μέχρι να ανοίξει όλο. Εν κατακλείδη, η popping pressure είναι η πραγματική πίεση στην οποία το ασφαλιστικό ανοίγει, ενώ η setting pressure είναι η προκαθορισμένη πίεση στην οποία το ασφαλιστικό έχει ρυθμιστεί να αρχίσει να ανοίγει. Πάμε τώρα παρακάτω να δούμε τι γίνεται όταν κλείνει το ασφαλιστικό. Όταν ο ατμός εκτονωθεί και αρχίσει να μειώνεται η πίεσή του, τότε θα περάσει από τη setting pressure, όπου άνοιξε. Τώρα όμως η επιφάνεια είναι μεγαλύτερη, επομένως και η δύναμη του ατμού θα είναι μεγαλύτερη, άρα δεν θα κλείσει το επιστόμιο στη τιμή που άνοιξε, αλλά χαμηλότερα. Όταν πέσει περισσότερο η πίεση, δηλαδή η P sitting, τότε κλείνει το ασφαλιστικό και ισχύει ότι η πίεση έδρασης, η πίεση κλεισίματος P sitting, είναι μικρότερη από την P setting, δηλαδή την πίεση ρυθμίσεως. Τη στιγμή που κλείνει το ασφαλιστικό και το χείλος καλύπτεται, χάνεται η επιπλέον επιφάνεια και μειώνεται σημαντικά η δύναμη ατμού,
επομένως το επιστόμιο κλείνει απότομα. Όμως, ένα μικρό μαξιλαράκι ατμού εγκλωβίζεται και αποτρέπει το χτύπημα του δίσκου και της έδρας, κάτι το οποίο θα οδηγούσε στη φθορά τους. Άρα, για να κλείσει πλέον το ασφαλιστικό, θα πρέπει να πέσει η πίεση κάτω από την πίεση που άνοιξε. Πόσο θα πέσει εξαρτάται από την επιφάνεια του χείλους που αποκαλύπτεται, αλλά και από την ρύθμιση του adjusting ring. Το adjusting ring βοηθάει τον διαφυγόντα ατμό να κατευθύνεται προς τα πάνω και να χτυπάει τον δίσκο περισσότερο κάθετα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να αυξάνει τη δύναμη του ατμού. Άρα, όταν υψώνουμε το adjusting ring, αυξάνουμε την εκτόνωση του ατμού και τον χρόνο που παραμένει ανοιχτό, καθώς η πίεση του ατμού για να κλείσει το ασφαλιστικό θα πρέπει να πέσει πιο χαμηλά. Αν τώρα το adjusting ring είναι χαμηλότερα, τότε μεγαλύτερη ποσότητα του ατμού διαφεύγει, χωρίς να χτυπάει πάνω στο δίσκο, άρα έχουμε μικρότερη δύναμη ατμού. Έτσι, το ασφαλιστικό θα κλείσει σε υψηλότερη πίεση από όταν είναι το adjusting ring υψωμένο. Επομένως, μικραίνει η διαφορά μεταξύ των πιέσεων ανοίγματος και κλεισίματος, άρα όταν χαμηλώνουμε το adjusting ring, μειώνουμε την εκτόνωση του ατμού και τον χρόνο που παραμένει ανοιχτό, καθώς η πίεση του ατμού για να κλείσει το ασφαλιστικό δεν χρειάζεται να πέσει πολύ χαμηλά. Κλείνοντας, chattering είναι το φαινόμενο που όταν η popping pressure είναι ίση με την sitting pressure ή τουλάχιστον πολύ κοντά, με αποτέλεσμα το ασφαλιστικό να ανοιγοκλίνει καθώς αυξομειώνεται η πίεση πάνω κάτω από αυτό το σημείο. Αν δεν έχουμε την διαφορά πίεσης ανοίγματος και κλεισίματος, θα έχουμε chattering, προκαλώντας έντονη φθορά στο δίσκο, επομένως καταλαβαίνουμε και τη σημαντικότητα του adjusting ring, της κονικότητας αλλά και του χείλους του δίσκου. Πάμε να δούμε τις διαφορές μεταξύ safety valve και relief valve. Και τα δύο επιστόμια χρησιμοποιούνται για να ελευθερώσουν την περίσσια πίεσης από δίκτυα που βρίσκονται υπό πίεση. Το safety valve ελευθερώνει την περίσσια πίεσης για να αποφευχθεί τυχόν καταστροφή, ενώ το relief valve ελευθερώνει την περίσσια πίεσης για να λειτουργήσει βέλτιστα η εγκατάσταση. Το safety valve χρησιμοποιείται όταν η πίεση αυξάνεται σταδιακά, όπως για παράδειγμα σε ένα λέβητα ή σε μπουκάλες αέρα, ενώ το relief valve χρησιμοποιείται όταν η πίεση αυξάνεται απότομα, για παράδειγμα σε αντλίες, αεροσυμπιεστές, σε κυλίνδρους μηχανής. Το safety valve ανοίγει με τη μία όλο σε συγκεκριμένη πίεση για να αποφευθεί καταστροφή και κλείνει με τη μία όλο όταν φτάσει σε συγκεκριμένη πίεση κατώτερη από την πίεση που άνοιξε, ενώ το relief valve το πόσο ανοίγει ή κλείνει εξαρτάται από το μέγεθος της πίεσης. Ρυθμίζει ουσιαστικά την πίεση ώστε να βρίσκεται σε αυτή την τιμή. Το safety valve είναι κυρίως για αέρια και ατμό, ενώ το relief valve και για υγρά. Το safety valve μπορεί να λειτουργήσει χειροκίνητα, ενώ το relief valve όχι. Όπως είδαμε, τα δύο επιστόμια είναι παρόμοια και ελευθερώνουν την περίσσια πίεσης με παρόμοιο τρόπο. Επομένως, πολύ συχνά στα πλοία συγχέουμε τη λειτουργία τους ή χρησιμοποιούμε το ίδιο όνομα και για τα δύο σαν να είναι το ίδιο πράγμα. Η γνώση όμως της διαφοράς τους παίζει σημαντικό ρόλο στον έλεγχο και στις δοκιμές τους. Είναι σημαντικό να ξέρουμε τη διαφορά τους, ώστε να γνωρίζουμε τι πρόγραμμα δοκιμών και ελέγχου χρειάζεται το καθένα, καθώς τα safety valves χρειάζονται εντατικότερους ελέγχους. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και subscribe στο κανάλι και μοιραστείτε με τους συναδέλφους σας. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε άλλο ένα βίντεο στο Marine Education.